Φορά τη μάσκα σου, ρε. Δεν μπορώ να κάνω βίντεο με τη μάσκα. Ναι, αλλά τρομάζεις τα παιδάκια. Δεν με βλέπουν παιδάκια. Τρομάζεις και τους μεγάλους, ρε. Καλά να πάθουν. Όπως σας είχαμε υποσχεθεί, απαντάμε στις ερωτήσεις. Φύγε από εδώ, ρε. Πρώτη ερώτηση. Σε ποια περιοχή της Ελλάδας έχουν γίνει οι περισσότερες καταγραφές καρχαριών? Λοιπόν, όπως έχουμε ξαναπεί, στην Ελλάδα μπορούμε να βρούμε καρχαρίες οπουδήποτε υπάρχει θάλασσα. Δεν υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο μέρος που μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι εκεί έχει περισσότερους καρχαρίες σε σχέση με κάποιο άλλο μέρος. Ανοίγοντας τη σελίδα μας με τις καταγραφές καρχαριών, θα δείτε ότι είναι σχεδόν παντού οι ίδιοι αριθμοί. Αλλάζουν μόνο τα είδη. Ερώτηση 2. Φιλαράκι, μας μπέρδεψες. Τόσα χρόνια προσπαθείς να μας βάλεις να σκεφτούμε λογικά για το αν έχουν οι θάλασσες μας καρχαρίες. Τι μας λες τώρα ότι δεν έχει εκεί καρχαρίες? Δεν το δέχομαι, καλές βουτιές λέει. Καλοκαίρι είναι φίλε, χρειάζεται και λίγο suspense. Επόμενη ερώτηση. Πώς και επέζησε ο μεγάλος λευκός καρχαρίας και όχι ο μεγαλόδων? Λοιπόν, ο μεγαλόδων και ο λευκός καρχαρίας ήταν δύο είδη που ζούσαν την ίδια περίοδο. Υποθέτουμε ότι η έλλειψη μεγάλων θεραμάτων με τα οποία τρέφονταν ο μεγαλόδων είναι και η αιτία που τον οδήγησε στην εξαφάνιση. Σε αντίθεση με το λευκό καρχαρία που τρέφεται ακόμα και σήμερα με πολύ μικρότερα είδη. Καλά μπάνια φίλε, είναι η επόμενη ερώτηση. Εγώ διακοπές είμαι στη Χαλκιδική και εδώ ακόμη δεν είδα καρχαρία. Μόνο ψαράκια να πετούν από το νερό δίπλα μου. Εκεί είπα καλύτερα να βγω από τη θάλασσα, μήπως είναι κοντά ένας καρχαρίες. Λοιπόν, να κάνεις τα μπάνια σου χωρίς να φοβάσαι. Φυσικά κοίτα να είσαι προσεκτικός. Όχι από το φόβο κάποιου καρχαρία, αλλά από κάποιο ταχύπλο ή να μην πνιγείς. Γιατί οι καρχαρίες βγαίνουν στην επιφάνεια βγάζοντας το ραχαίο τους πτερίγιο έξω από το νερό, εφόσον αναπνέουν από τα βράχια? Οφείλεται στο βάθος του νερού που κολυμπάνε? Λοιπόν, από τα 500 και πλέον είδη καρχαριών, στην ουσία αυτό είναι κάτι που το κάνουν λίγα είδη καρχαριών. Παίζει ρόλο το που ζουν και σε πόσο βάθος. Αυτό συμβαίνει με τα είδη που ζουν κοντά στην επιφάνεια φυσικά, αλλά δεν σκίζουν συνέχεια το νερό με το πτερίγιο τους. Δηλαδή, τυχαίνει εμείς να δούμε κάποιον καρχαρία να σκίζει την επιφάνεια με το πτερίγιο του, αλλά όταν κολυμπάει λίγο πιο βαθιά δεν το βλέπουμε καν. Πώς να αποφύγουμε έναν μάκο καρχαρία αν είμαστε μακριά από την ακτή? Αν με το να αποφύγεις έναν μάκο εννοείς να προσέχουμε μην μας πλησιάσει, έχει να κάνει καθαρά με θέμα τύχης. Αν βρίσκεται κοντά στην περιοχή που κολυμπάς, τότε πολύ πιθανό να έρθει να δει τι είσαι. Όσο πιο μακριά από την ακτή, τόσο μεγαλύτερες οι πιθανότητες συνάντησης με κάποιο αρπακτικό. Πεθαίνω με το γυαλί κάτω από τη μάσχα. Είσαι θεούλης. Πόσο δυνατό είναι το δάγκωμα του καρχαρία σε σχέση με άλλα ζώα? Οι καρχαρίες μας αντιλαμβάνονται όταν μας δουν ως κάτι οικείο, κάποιο πλάσμα που έχουν ξαναδεί, ή τους είναι κάτι εντελώς καινούριο και δεν έχουν ιδέα τι είναι αυτό που κολυμπάει δίπλα τους? Λοιπόν, πάντα όταν κάνουμε μετρήσεις στη δύναμη δαγκώματος ενός ζώου, πρέπει να υπολογίζουμε διαφόρους παράγοντες. Για παράδειγμα, υπάρχει η μέτρηση ότι το δάγκωμα ενός λευκού καρχαρία είναι στα 4.000 psi. Από την άλλη όμως πρέπει να λάβουμε υπόψη το μέγεθός του, το λόγο που είχε να δαγκώσει, τη διάθεσή του κτλ. Πάντως, αν απλά θέλεις ένα νούμερο, είναι 4.000 psi. Εγώ σημασία δεν δίνω σε αυτά πάντως. Λοιπόν, τώρα σε αυτό που ρωτάς, αν μας έχουν ξαναδεί είναι κάτι εντελώς καινούργιο, είναι ανάλογο στην καρχαρία. Υπάρχουν καρχαρίες που μας έχουν ξαναδεί, γνωρίζουν τι είμαστε, ενώ υπάρχουν άλλοι καρχαρίες που για πρώτη φορά μας βλέπουν. Πώς κυνηγάνε τους τόνους οι λευκοί καρχαρίες αφού είναι τα πιο γρήγορα ψάρια? Λοιπόν, για να απαντήσεις σε ένα τέτοιο ερώτημα, πρέπει να λάβεις υπόψη τη συμπεριφορά των συγκεκριμένων ζώων. Για παράδειγμα, ναι, ο τόνος είναι πιο γρήγορος από το λευκό καρχαρία σε ταχύτητα. Όμως ο τόνος μεταναστεύει σε μεγάλα κοπάδια. Εκεί κινούνται αργά. Γνωρίζουμε ότι ο τρόπος κυνηγιού, για παράδειγμα, του λευκού καρχαρία είναι συνήθως κατακόρυφος. Επιτίθεται από κάτω προς τα πάνω με μεγάλη ταχύτητα πριν τον αντιληφθεί το θύραμα. Έτσι λοιπόν, αν και ο λευκός καρχαρίας δεν τρέφεται μόνο με τόνους, όταν βρει την ευκαιρία θα το κάνει, και μάλιστα πετυχημένα. Πόσο πιθανό είναι να εμφανιστούν στις ελληνικές θάλασσες είδη που δεν υπάρχουν, ή αν υπάρχει το ενδεχόμενο να υπάρχουν, αλλά να μην έχει υπάρξει σε θέαση, π.χ. σφαιροκέφαλος, τίγρης κλπ. Λοιπόν, καταρχάς ο σφαιροκέφαλος ακόμα συγκαταλέγεται στα είδη που υπάρχουν στην Ελλάδα. Αν και εδώ και χρόνια δεν υπάρχει επίσημη καταγραφή του. Από την άλλη, όσο αλλάζει το κλίμα, και αν με ρωτήσει η άποψή μου είναι ότι αλλάζει σχεδόν φυσιολογικά, τόσο υπάρχει περίπτωση να δούμε ξενικά είδη στα νερά μας. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι ήδη πάνω από 1000 ξενικά είδη ζουν πια και στην Ελλάδα. Μέσα σε αυτά είναι ο λαγοκέφαλος και το λεοντόψαρο. Άρα δεν είναι αφύσικο να δούμε κάποτε καρχαρίες, τίγρης στα νερά μας για παράδειγμα. Αν και εφόσον το ευνοήσουμε στις συνθήκες. Για την ιστορία υπάρχει ήδη καταγραφή νεογνών καρχαριών τίγρης στη Μεσόγειο. Μπορεί η εξαφάνιση του μεγαλόδοντα να οφείλεται και σε εξαφάνιση άλλων μεγάλων ψαριών που ήταν στη διατροφή του, και είμαστε 100% σίγουροι ότι εξαφανίστηκε αφού δεν έχουμε εξερευνήσει όλες τις θάλασσες. Ευχαριστώ και μπράβο σε όλη την ομάδα σας για τις πληροφορίες που μας δίνετε. Λοιπόν, το ότι υπάρχουν ανεξερεύνητες περιοχές στη θάλασσα έχει να κάνει καθαρά με το βάθος. Αν ζούσε μέχρι και σήμερα ο μεγαλόδοντος, θα είχαμε έστω και ελάχιστα στοιχεία.
όπως δόντια που δεν είναι απολιθωμένα, κάποιο κουφάρι, έστω και μια φωτογραφία. Όπως είπα και πιο πάνω, η έλλειψη μεγάλων θεραμάτων είναι η πιθανότερη αιτία εξαφάνισής του. Και λέμε πιθανότερη, επειδή γνωρίζουμε ότι υπάρχουν και πολλά είδη καρχαριών που έχουν εξαφανιστεί, όπως στις οικογένειες των Μάκο για παράδειγμα. Αλλά δεν υπάρχει κάποιο στοιχείο που να εξηγεί τους ακριβείς λόγους. Γνώμη για το κανάλι The Malibu Artist. Πολύ ωραίο κανάλι, φίλε, το βλέπω συχνά. Πόσες πιθανότητες έχουμε να βρούμε καρχαρία ταύρου στην Ελλάδα? Δυστυχώς εδώ και χρόνια δεν υπάρχει καταγραφή του. Δεν γνωρίζουμε αν εξακολουθεί να ζει σε μικρούς πληθυσμούς ή αν έχει εξαφανιστεί πλήρως από την Ελλάδα. Χαχαχά Θεός, λέει ο Μάξιμος. Και εσύ, Μάξιμο, είσαι Θεός. Και ξέρεις γιατί. Για αυτά που φτιάχνεις. Είναι αλήθεια ότι οι καρχαρίες τρώνε τους μεταλλάδες όπου τους βρούνε και γενικότερα κατά κύριο λόγο ακούνε ραπ, καλές διακοπές και τρομερό κανάλι. Σε γενικές γραμμές, φίλοι μου, κανένας καρχαρίας δεν έφεγε ποτέ μεταλλά. Δεν μπορούν να μας χωνέψουν. Λοιπόν, επόμενη ερώτηση είναι: η λάμνα βρίσκεται στην Ελλάδα? Ναι, και υπάρχει καταγραφή στην Πρέβεζα το 2019. Δες εδώ. Τα είδη καρχαριών που έχουμε στην Ελλάδα θα μπορούσαν να συμβάλλουν στη μείωση του πληθυσμού των λιονταρόψαρων και των λαγοκέφαλων. Ψάρια που λόγω της φύσης αλλά και των αριθμών τους πλέον απειλούν τα οικοσυστήματα των ελληνικών θαλασσών. Περιμένω το Q&A. Ήδη οι επιστήμονες άρχισαν να μαθαίνουν στους καρχαρίες να τρέφονται με λεοντόψαρα και δείχνει να πιάνει. Ελπίζω να βρεθεί λύση, φίλε. Ο καρχαρίας Μάκο έχει ελπίδες απέναντι σε ένα γαλάζιο ή σε έναν λευκοπτέρυγο ωκεάνιο. Επίσης, ποιο είναι το πιο δυνατό πλάσμα στον ωκεανό? Εξαιρετικό κανάλι, θες να πεις. Συνεχίστε την εξαιρετική δουλειά. Λοιπόν, θεωρώ ότι η όρκα είναι το πιο δυνατό ζώο στη θάλασσα. Δεν το θεωρώ βασικά, έτσι είναι. Σε ερωτήσεις με μάχες μεταξύ καρχαριών δεν έχω απάντηση. Λογικά πάντα κερδίζει ο μεγαλύτερος. Τώρα, όσο πιο μεγάλος είναι ο καρχαρίας, τόσο καλύτερα, ξέρω εγώ. Στη Χαλκιδική υπάρχουν καρχαρίες και αν ναι, πού έχουν καταγραφεί? Πάντως, μπράβο για όλα αυτά που μας μαθαίνεις και συνέχισε. Υπάρχουν καταγραφές καρχαριών γενικά σε όλη τη Χαλκιδική. Ασχολείστε καθόλου με προϊστορικά είδη καρχαριών, π.χ. Κρετορίνα μαντέλι? Ναι, μου αρέσει να διαβάζω για είδη που έχουν εξαφανιστεί και στο μέλλον θα γίνουν και σχετικά βίντεο. Είσαι ό,τι καλύτερο υπάρχει στο YouTube για τους καρχαρίες φυσικά. Μπορείς να ρίξεις τους πολιτικούς όλους σε έναν ωκεανό που έχει σίγουρα καρχαρίες? Εάν ναι, κάντο. Φίλε μου, δεν θα μείνει καρχαρίας έτσι. Αρκουδέιδες! Έχω 4 ερωτήσεις, λέει, οι οποίες είναι: ποιος είναι ο μεγαλύτερος σε μέγεθος γαλάζιος καρχαρίας που έχει καταγραφεί ποτέ στον πλανήτη? Θα σου απαντάω κατευθείαν. Νομίζω είναι ένας γύρω στα 4 μέτρα μήκος, αλλά δεν έχει επιβεβαιωθεί ποτέ. Σε ποια χώρα και πότε διαδραματίστηκε μοναδική φωνική επίθεση ριχοκαρχαρία, καρχαρία Μάκο? Είναι το 1995 στα νησιά Φίτζι. 3. Υπάρχουν ακόμη καρχαρίες σταύροι και λευκοί καρχαρίες στην Ελλάδα ή έχουν εξαφανιστεί? Λοιπόν, οι ταύροι δεν έχουν καταγραφεί εδώ και πάρα πολύ καιρό, οι λευκοί ακόμα υπάρχουν. 4. Υπήρχαν ποτέ αναφορές επιθέσεων λαγοκέφαλων σε καρχαρίες? Όχι από όσο ξέρω, αλλά έχουν επιβεβαιωθεί επιθέσεις σε καρέτα χελώνες, σε δελφίνια και ζαργάνες. Οι καρχαρίες, λέει, δεν είναι τελείως αθώοι, θυμίσου τη βύθιση του Ινδιανάπολης. Τι θυμάμαι τη βύθιση και ναι, οι καρχαρίες είναι αθώοι. Έκαναν αυτό που κάνουν πάντα. Έχει βυθιστεί ποτέ καμία βάρκα εξαιτίας ενός καρχαρία? Ναι, πέρσι, αν δεν κάνω λάθος, ήταν ένα φουσκωτό καταμαράν που δέχτηκε επανελειμμένες επιθέσεις από καρχαρίες στην Αυστραλία. Βυθίστηκε εκείνο. Με την κλιματική αλλαγή που όλο και περισσότερα είδη έρχονται στη Μεσόγειο, π.χ. λιοντόψαρα, λογοκέφαλοι, μεγάλοι σκάροι, νομίζω parrot fish λέγονται, κάπως έτσι και ευημερούν μέσω Σουέζ ή και δεν ξέρω από πού αλλού έρχονται. Πόσο κοντά είμαστε στο να έρθουν μόνιμα λευκοί, ταύροι, τίγρης ή κάποιο άλλο είδος που δεν συναντάμε τόσο συχνά στα νερά μας? Τους λευκούς τους συναντάμε έτσι κι αλλιώς. Ταύρους, αν εννοείς τους bull shark, είναι λίγο δύσκολο, πιο εύκολο είναι να έρθει ένας τίγρης. Αλλά ήδη απάντησα πιο πάνω. Έχουν επιβεβαιωθεί ήδη θεάσεις καρχαριών τίγρη στην Μεσόγειο θάλασσα. Επόμενη ερώτηση. Έχουν καταγραφεί φέτος επιθέσεις καρχαριών θανάσιμες ή όχι? Ναι, μέχρι σήμερα που μιλάμε, μέχρι τη στιγμή δηλαδή που γίνεται αυτό το βίντεο, έχουμε 47 επιθέσεις. Η μία ήταν θανάσιμη. Σε όλο τον κόσμο, έτσι. Λοιπόν, χαίρετε. Πάμε για τις 20.000. Μακάρι. Ποιος είναι ο μέσος όρος ζωής ενός καρχαρία? Υπάρχει κάποιο χαρακτηριστικό πέρα από το μέγεθος του κάθε είδους στο σώμα του που να δηλώνει ότι ο καρχαρίας είναι γερασμένος ή στα τελευταία του? Λοιπόν, κοίταξε, ανάλογα με τον καρχαρία. Π.χ. ένας λευκός ζει περίπου 35 χρόνια. Για την ηλικία του καρχαρία δεν μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς πόσο χρονών είναι, αν δεν έχει πεθάνει, για να κάνουμε τις μετρήσεις. Το μόνο που μπορούμε να ξέρουμε είναι αν είναι ενήλικος ή αν είναι κάποιο νεογνώ ή νεαρός. Λοιπόν, μπορούν οι καρχαρίες να ζήσουν σε γλυκό νερό? Ναι, υπάρχουν 2 είδη καρχαριών που ζουν σε γλυκό νερό. Είναι ο Speartooth Shark, ο γλύφης δηλαδή, και ο Bull Shark.
Επόμενος λέει: ζητώ κομμάτι Κέλτεφοκ με θέμα τους καρχαρίες εδώ και τώρα. Το απαιτεί. Κάτι θα κάνουμε. Επόμενη ερώτηση: ωραίοι καρχαρίες, αλλά θέλουμε να ακούσουμε και άλλα για δελφίνια που δεν ξέρουμε. Λοιπόν, φίλε, η αλήθεια είναι ότι το κανάλι λέγεται Sharks in Greece και ασχολούμαστε αποκλειστικά με καρχαρίες. Παρ' όλα αυτά, έχουμε κάνει βίντεο γνωριμίας με τα θαλάσσια θηλαστικά που ζουν στα νερά μας. Δες το εδώ. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού, φίλε. Προσοχή στους δύο πόδες καρχαρίες. Πάντα. Οι καρχαρίες προσεγγίζουν τη στεριά μόνο για κυνήγι της τροφής τους ή μπορούν να κινούνται γενικότερα και τόσο ρίχα? Λοιπόν, πέρα από το κυνήγι, στην Ελλάδα δηλαδή, πλησιάζουν και για να γεννήσουν. Γεια σου και πραγματικά συγχαρητήρια για την όλη δουλειά σου, ενημέρωση και σεβασμός στο αντικείμενο. Η ερώτησή μου: έχεις βρεθεί ποτέ σε επαφή με καρχαρία? Μιλάω για τυχαία περίπτωση, ούτως ώστε να γνωρίζεις από προσωπική εμπειρία αν μπορείς να δείξεις την απαραίτητη ψυχραιμία, βλέποντας ξαφνικά δίπλα σου ένα τεράστιο εκείνη την ώρα ψάρι. Πιστεύεις πως ο πιο φανατικός σου subscriber θα αντέξει να υλοποιήσει όσα μας έχει συμβουλέψει? Ευχαριστώ και να συνεχίσεις έτσι σε όλους τους τομείς. Όχι, φίλε μου, δεν έχω βρεθεί ποτέ στο νερό με κάποιον καρχαρία. Κανείς δεν γνωρίζει πώς θα αντιδράσει εκείνη τη στιγμή. Αλλιώς είναι να πας να κολυμπήσεις με καρχαρίες, που ξέρεις τι θα περιμένεις, και αλλιώς είναι να το δεις ξαφνικά μπροστά σου. Παρ' όλα αυτά, οι συμβουλές για την απόθεση καρχαρία είναι αυτές που έχουμε πει και πιάνουν. Είναι βέβαια στον κάθε άνθρωπο αν μπορεί να τις υλοποιήσει. Είτε είναι subscriber μας, είτε δεν είναι. Ωραία να περνάς, καλές βουτιές. Επίσης, πιστεύω ότι πρέπει να γίνει ένα βίντεο με άλλα μεγαλόσωμα ζώα όπως π.χ. ζωνοδέλφινα, φάλαινες, φυσιτήρες ή οτιδήποτε άλλο κήτος που έχει μπει τουλάχιστον σε ελληνικά νερά. Έχει γίνει, φίλε μου, έχουμε κάνει. Δες εδώ. Πολλές καλησπέρες, η ερώτησή μου είναι λίγο προσωπική, οπότε αν θέλετε φυσικά απαντάτε. Θα απαντήσουμε. Παιδιά, που κάνετε τις έρευνές σας φέτος ή έστω τα μπάνια σας? Έχουμε ένα τριμεράκι μέσα στον Αύγουστο. Αν τύχει να είστε Ελλάδα, Βόρεια Ελλάδα, θα ήθελα πολύ να σας γνωρίσω. Φιλιά από Βέρεια. Πού και πότε είναι αυτό το τρίμερο? Ναι, από εδώ κοντά μας, από την Αλεξάνδρεια στην ουσία. Αλεξάνδρεια και Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, οι έρευνές μας θα γίνουν φέτος πιθανόν είτε προς το Ιόνιο είτε προς τον Κορινθιακό. Θα δούμε. Δεν έχει σιγουρέψει κάτι. Χαίρετε, είναι αληθές ότι οι καρχαρίες ακολουθούν πλοία και άλλα πλωτά ελκυόμενοι από τα βρόσιμα απορρίμματά τους, τα οποία το πλήρωμα πολλές φορές ρίχνει στη θάλασσα κατά την πορεία του σκάφους? Μπορεί με βάση την παραπάνω σύνδεση η ύπαρξη αγκυροβολημένων πλοίων να προβλέπει αυξημένη παρουσία καρχαριών στα τριγύρω ύδατα? Θα ήταν ακριβές να πούμε ότι κολυμπώντας πλησίων αγκυροβολημένων πλοίων είτε κοντά σε μία ακτή είτε σε βαθιά ύδατα αυξάνουμε τις πιθανότητες μας να συναντήσουμε κάποιον καρχαρία? Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, ισχύει μεν το ότι ακολουθούν μεγάλα πλοία αρκετές φορές. Αλλά μην ξεχνάμε ότι τα πλοία δεν αδειάζουν όταν είναι αγκυροβολημένα στα λιμάνια. Οπότε, αν θα δούμε κάποιον καρχαρία στο λιμάνι, δεν το έχει κάνει, δεν έχει πλησιάσει γιατί απλά ακολούθησε το πλοίο. Ή απλά επειδή το πλοίο πέταξε κάτι μέσα στο νερό. Δεν έχει, λέει. Και άμα ήρθαν μόλις βγήκατε, λέει για το βίντεο που έκανα που σας ζητούσα να κάνετε ερωτήσεις. Ξαναμπήκα, ρε φίλε, δεν φάνηκε κανένας. Σιγά μην έχει καρχαρίες, λέει, όλα τα παράλια της Αττικής γεμάτη κολοβακτηρίδια. Ο καρκίνος της μήτρας θερίζει. Ο καρχαρίας δεν επηρεάζεται από τέτοια. Η Αττική έχει καρχαρίες εντωμεταξύ κανονικά. Λοιπόν, ένας μεγάλος μάκο μπορεί να νικήσει έναν μεσαίο μικρό λευκό καρχαρία. Απαντήθηκε, είπαμε, όσο πιο μεγάλος ένας καρχαρίας, τόσο πιο εύκολο να κερδίσει σε μια υποτιθέμενη μάχη. Αλλά παιδιά, οι καρχαρίες δεν μάχονται μεταξύ τους, έτσι. Δεν υπάρχει ένας μάκο θα πάει να μαλώσει με ένα λευκό γιατί είναι δύο διαφορετικά είδη. Υπάρχει κάποια περίπτωση στο μέλλον να δούμε νέα είδη καρχαριών στα ελληνικά νερά? Το έχουμε απαντήσει αυτό πιο πάνω. Τους καρχαρίες της Βουλής πώς γίνεται να τους διώξουμε? Μακάρι να έχει καρχαρίες η Βουλή, φίλο μου. Λοιπόν, υπάρχουν αθλητές θαλάσσιων σπορ που έχουν δεχθεί επιθέσεις από καρχαρίες? Ναι, υπάρχει βίντεο. Είχα πέσει για ψαροντούφικο, λέει, σε έναν άβυσσο και είδα στο βάθος ένα μικρό καρχαριάκι. Νομίζω ή ήταν μεγάλος τόνος. Μετά βγήκα και έφυγα. Κάνει αυτό ή έπρεπε να συνεχίσει το ψαροτούφικο? Τι να συνεχίζει, ρε φίλε, άμα έτσι κάτι τέτοιο? Καλύτερα που έφυγες, δεν υπάρχει λόγος να έρθεις σε επαφή με κάποιο επικίνδυνο είδος. Πολύ καλά έκανες. Καλησπέρα στην παρέα, δύο ερωτήσεις από μένα. Έχετε ασχοληθεί καθόλου με προϊστορικούς καρχαρίες?
Εκτός του μεγαλόδοντα υπάρχουν αρκετές ακόμα ενδιαφέρουσες και περίεργες περιπτώσεις ειδών και θα είχε ενδιαφέρον ένα βιντεάκι. Θα γίνουν τέτοια βίντεο, φίλο μου, όπως είπα και πιο πριν. Και η ερώτηση 2 είναι υπαρκτό φαινόμενο μάχες μεταξύ θαλάσσιων κροκόδιλων και καρχαριών, π.χ. λευκών ή τίγρη? Ναι, στην Αυστραλία είναι πολύ συχνά. Υπάρχουν καταγραφές κροκόδιλων versus καρχαριών. Λαγοκέφαλους λέει, οι καρχαρίες είναι καλά παιδιά μπροστά τους. Κάτι τέτοια λέγονται. Τι θα κάνουμε ρε μάστορα? Ελπίζουμε σε κάποια λύση ρε φίλε, τι να σου πω. Μακάρι. Επόμενη ερώτηση, ποια είναι η διαφορά σκυλόψαρου και καρχαρία? Πολύ καλή ερώτηση, έχουμε κάνει κατατοπιστικότατο βίντεο. Μπες εδώ και δες το. Αδερφέ, καλά μπάνια, μπορείς να μου απαντήσεις την εξής ερώτηση με 2 σκέλη. Πώς σου ήρθε να ξεκινήσεις ένα τέτοιο μοναδικό κανάλι με αυτή την πολύ συγκεκριμένη θεματολογία και αν επιτρέπετε να μας πεις με τι ασχολείσαι? Hail και σε σένα. Λοιπόν, το κανάλι το ξεκίνησα στην αρχή, δεν ήταν κανάλι, ήταν ένα blogspot. Υπήρχε άφθονη γνώση για καρχαρίες, υπήρχαν έρευνες για καρχαρίες. Γράφαμε άρθρα μέσα στο blogspot και είπαμε μετά αργότερα να κάνουμε ένα κανάλι και να περάσουμε τα άρθρα μέσα στο κανάλι μας. Τώρα για το με τι ασχολούμαι με τη θάλασσα γενικότερα, με τους καρχαρίες, με βιντεάκια στο YouTube, τέτοια πράγματα. Και πάνω απ' όλα με μουσική φυσικά. Αυτές ήταν οι απαντήσεις στις ερωτήσεις σας. Ελπίζω να σας κάλυψα. Τώρα υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις που έχουν έρθει τώρα προς το τέλος, αλλά δεν προλαβαίναμε να τις απαντήσουμε αυτές. Πιθανόν σε κάποιο άλλο βίντεο. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Τα λέμε στο επόμενο.